Ο σπαραγμός στην καρδιά της νύφης την ώρα του αποχωρισμού περιγράφεται από τον πόντιο λαϊκό ποιητή με τρόπο πολύ συγκινητικό. Στο σπίτι το πατρικό όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε η κόρη μένει η ψυχή της σφιχτά δεμένη. Μα ο παλμός της καρδιάς της την οδηγεί προς τα εμπρός, προς το σπίτι του γαμπρού. Το παρελθόν θέλει να την κρατήσει πίσω, το μέλλον την οδηγεί μπροστά. Γίνεται δυο κομμάτια η καρδιά της. Ο σήμερον το κόρασον δύο καρδόπα έχει. Τ' έναν αφήνει σικηρού και τ' άλλο περκεπάει. Και ενώ σήμερον το κοράσον χαράξε η Ανατολή, όχ δύο καρδοπάν έχει, πάει να σημερώσει, δύο καρδοπάν έχει, πάει να σημερώσει. Έρχεται να αναδεινήσει κυρού, χαράξε η Ανατολή, όχ και τα λόπερ και πάει, πάει να σημερώσει, και τα λόπερ και πάει, πάει να σημερώσει. και σημερών μαύρος ουρανός, Χαράξε η Ανατολή, όχ σημερό μαύρη μέρα, πάει να σημερώσει, σήμερα μαύρη μέρα, πάει να σημερώσει. και σημερών ξεχωριζόνται, Χαράξε η Ανατολή, όχ μάνα και δεγάτερα, πάει να σημερώσει, μάνα και δεγάτερα, πάει να σημερώσει. και σημερών άλλος ουρανός, Χαράξε η Ανατολή, όχ σημερών άλλη μέρα, πάει να σημερώσει, σήμερον άλλη μέρα, πάει να σημερώσει. και σημερών στεφανώνεται, Χαράξε η Ανατολή, όχ άιτες την περίστεραν, πάει να σημερώσει,